ώσπου τέλος ένιωσα κι ας πάνε να με έλεγαν τρελό ότι από ένα τίποτα γίνεται ο παράδεισος, έλεγε ο Ελίτης. Το πίστεψα κι εγώ και ήρθα να φτιάξω από το τίποτα ένα παράδεισο εδώ. Κλαίω γάμο. Έλα, κοίτα τι γράφαμε πριν όταν το κάναμε. Κοίτα τι κάναμε, το βιολάκι εδώ. Πέσαμε. Να το βιολάκι. Κοίτα. Εδώ τρενοτεχνίων. Χώρος τέχνη και πολιτισμού. Πρώην σκουπιδότοπος. Καλώς ήρθατε. Ώσπου τέλος ένιωσα κι ας πάνε να με έλεγαν τρελό ότι από ένα τίποτα γίνεται ο παράδεισος Οδυσσέας Ελίτης. Το έργο που βλέπετε έγινε από την τρέλα 5 ανθρώπων που πίστεψαν ότι μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Αυτό τον κόσμο, το μικρό, το μέγα. Ο χρόνος θα δείξει εάν καλά κάναμε ή εάν καλά πάθαμε. Μέχρι τότε έρωσθε και γρηγορείτε. Το μέλλον κρύβει πολύ ξηρασία. Μας έλεγε ο παππούς εδώ, ο μεγάλος ποιητής, ο Κυπαρίσιος, που ήθελα αυτό να το χαρίσω και να το κάνω τρενοτεχνείο. Μιχάλης Κατσαρός, που δεν τον έχουν τιμήσει, το μεγάλο ποιητή μας εδώ. Κάνανε μια αίθουσα πολιτισμού και την κάνανε Αλέκος Παπαδόπουλος. Να σε καλά ρε Παπαδόπουλε, οικονομολόγε, μας πήγες και εσύ εκεί που μας πήγες, να σε καλά. Αλλά χάθηκε να το βάλετε, να βάλετε του Κατσαρού το όνομα. Χάθηκε να βάλετε του Πολύβιου Δημητρακόπουλου. Χάθηκε να βάλετε του αγωνιστή του Γκρίτζαλη. Αυτός ο τόπος είναι ιερός ρε. Συναδεινά και Χειρακίνη, αρχίδια. Ιδαλλιώς καληνύχτα πατριώτες και όνειρα γλυκά. Καληνύχτα και μάλ. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Χρόνια καλά. Χρόνια πολλά. Και με τις υγείες μας. Συναδεινά και Χειρακίνη, αρχίδια. Ιδαλλιώς καληνύχτα πατριώτες και όνειρα γλυκά. Καληνύχτα και μάλλον αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Χρόνια καλά. Και με τις υγείες μας.